Ξέρω ότι αυτό είναι λίγο παράξενο και δεν ξέρω κάπου θα καταλήξει τι είναι η πρώτη φορά που κάνω αυτό, αλλά γιατί όχι. Ο στόχος σε αυτό το βίντεο είναι να πάρω το διαμάντι από αυτή την πίστα. Τα έχω αφήσει, είχα περάσει τα πρώτα levels. Στο πρώτο ολόκληρο island διάφησα κάθε gem που υπάρχει και απλά τα πάρω ξανά για πάρω το platinum. Και πάμε. Δεν ξέρω πώς θα καταλήξει αυτό. Απλά θα θεωρούσα ότι έχει πλάκα. Δεν είχα κάτι άλλο να κάνω. Και το κινητό μου δεν έχει μπαταρία και δεν θα το φορτίσω της χιλιός. Επίσης δεν ξέρω κάπως θα κάνω edit από εδώ πέρα. Αυτό είναι το θέμα. Δεν ξέρω κάπως θα πάει. Και δεν ξέρω καν αυτό το βίντεο θα είναι καλό. Θα το δοκιμάσω γιατί μου φάνηκε αστείο. Δεν θυμάμαι κάπου είναι κάτι. Έχω απ' έξω 3 χρόνια αυτή εδώ την πίστα. Δεν ξέρω καν που είναι τα boxes. Δεν ξέρω κάτι είναι αυτά. Πρώτη φορά. Δεν είναι πρώτη φορά, αλλά έχω απ' έξω πάρα πολύ καιρό. Γιατί η κάμερα είναι έτσι. Πόσο δεν θέλω να μάθω τα συμβεί πιο μετά. Εντάξει, γιατί η πρώτη πίστα θα είναι τόσο δύσκολη. Α, όχι θα βρείτε, υπάρχει αυτό. Κάτσε. Ένα από το. Περίμενε. Συγγνώμη. Γιατί υπάρχει αυτό εδώ. Κάνω απλά αυτό. Πολύ δύσκολο. Κοίτα, τώρα μπει στο πρώτο level. Τι επέλεξα εγώ να παίξω. Το παράκα, εντάξει, είπα δεν πάω φτάσει και πάω τόσο πάνω. Μια χαρά πάει προς το παρόν. Παίζω αρκετό Crash Bandicoot τελευταία και πιστεύω θα είναι καλή ιδέα. Έχει τη φάση